Καλησπέρα κιόλας σε όλο τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Γεννήθηκα στις 10 Νοεμβρίου του 1971 στο χωριό Μικρό-Δεκάτο σε αγροτική οικογένεια και μεγάλωσα τσαπίζοντας βαμβάκια, μαζεύοντας αγκουράκια, μπάμιες, ντομάτες και όλος ο στόχος της οικογένειας ήταν να μας σπουδάσει και να γλιτώσουμε από τη χειρονακτική εργασία, από τον αγροτικό κόσμο και να γίνουμε επιστήμονες. Επιστήμονες γίναμε, αλλά δεν μπορέσαμε να γλιτώσουμε από τον αγροτικό κόσμο γιατί αυτό το χώμα δεν ξέρω τι έχει, αλλά μια ζωή δεν έχουμε απομακρυνθεί από το πρωτογενής τομέα που λέμε τώρα και προσπαθούμε συνέχεια να εξελίξουμε την επιχείρηση που μας άφησε ο μπαμπάς. Ο γιος είναι η τρίτη γενιά, εγώ είμαι δεύτερη γενιά. Σιγά σιγά προσπαθούμε να εξελιχθούμε, να γίνουμε ένα καλό παράδειγμα για το μέλλον, για τη νέα γενιά, οι οποίοι θα προτιμήσουν την αγροτική ζωή και πιστεύω ότι θα είμαστε το καλό παράδειγμα στην υπόθεσή μας. Όταν μεγαλώσω ήθελα να γίνω γιατρός, αλλά δεν μπόρεσα να περάσω στην ιατρική, ήμουν δευτεροδεσβήτης. Πέρασα στη φαρμακευτική, είπα ότι η μοίρα μου είναι γραμμένη για τη φαρμακευτική και τέλειωσα στη φαρμακευτική σχολή και αυτή τη στιγμή ασκώ και σαν κυρίως επάγγελμα το επάγγελμα του φαρμακοποιού. Η πρώτη εμπειρία ήταν 7 χρονών. Το 1978 ο μπαμπάς είχε αγοράσει ένα Ούρσος και τσάπιζα όλη τη μέρα τα βαμβάκια για να μπορέσει να οδηγήσω 500 μέτρα σε χωματόδρομο αυτό το τρακτέρ. Και όταν πατούσα στο συμπλέκτη, γιατί κούμπονε στη δεύτερη σκάλα ο Παρντουκόφ, πατούσα και έτρεμε το πόδι μου, ξέρω, εκείνη την ώρα και ο μπαμπάς φώναζε «Κράτα, αγόρι μου, κράτα», για να πιάσουμε το νερό από την γιο της. Κοιτάξτε, άμα θέλετε να σας πω την αλήθεια, ο μπαμπάς μου ήθελε να σπουδάσω και εγώ ήμουν καλός μαθητής και μετά φοιτητής, αλλά να ξέρετε ότι στη σχολή πέρασα, ο μπαμπάς μου είχε υποσχεθεί ένα αυτοκίνητο αν μπω στο πανεπιστήμιο. Στο πανεπιστήμιο μπήκα για να αποκτήσω το αυτοκίνητο που μου υποσχέθηκε ο μπαμπάς μου. Όντως, όταν πέρασα στη φαρμακευτική μου πήρα το αυτοκίνητο, αλλά μετά ερωτεύτηκα τη σύζυγό μου και λέω «Μπαμπά, θέλω να παντρευτώ». Λέει «Αγόρι μου, για να παντρευτείς πρέπει να τελειώσεις τη σχολή και σε 4 χρόνια τέλειωσε τη φαρμακευτική για να παντρευτώ τη σύζυγο». Δηλαδή, για να καταλάβετε, βγήκα στο πανεπιστήμιο για το αυτοκίνητο, βγήκα για τη σύζυγό μου. Το όνομα της εταιρείας αποτελούν τα αρχικά ονόματα το δικό μου, της συζύγου και των 2 παιδιών μου. Κοιτάξτε, εγώ από ότι τώρα όταν γυρίζω προς τα πίσω νομίζω ότι ήμουν ένας εργασιομανής άνθρωπος που αμέλησε την οικογένειά του για αυτά τα πράγματα και να σας δώσω ένα ζωντανό παράδειγμα. Παραδείγματος χάρη, ο μεγάλος μου γιος γεννήθηκε στην Αλεξανδρούπολη, γεννήθηκε στις 8 Οκτωβρίου του 1999, ήταν σεζόν και μαζεύαμε βαμβάκια και πήγαινα να δω για πρώτη φορά το γιο μου στο νοσοκομείο που γεννήθηκε και από το μισό δρόμο με πήραν τηλέφωνο ότι η βαμβακομηχανή χτύπησε φτερωτή και ψυγείο. Γύρισα πίσω, έφτιαξε την αβαρία και ξαναπήγα για να δω το γιο μου. Από εκείνη τη μέρα η γυναίκα μου μισεί τις βαμβακοξυλεκτικές, κυρίως τις κόκκινες, τα case. Κοιτάξτε, εμείς είχαμε, όπως είπαμε, κάποια οράματα, δηλαδή να τελειώσουμε το πανεπιστήμιο, να γίνουμε επιστήμονες. Η προκλήση ήταν ότι για να σωθούμε, όλα ήταν για να σωθούμε από τον πρωτογενή τομέα. Αλλά αυτό καταλάβαμε ότι στο τέλος ήταν μια ουτοπία που καμιά φορά δεν μπόρεσε να γίνει, γιατί ασχοληθήκαμε ασταμάτητα με την αγροτική ζωή. Τέλειωσε τη σχολή, ήμουνα 5 χρόνια χειριστής βαμβακοξυλεκτικής μηχανής και μετά όταν ξεκίνησα το φαρμακείο μου να δουλεύω, πάλι συνέχισα ασχολιόμουν με τα αγροτικά και συνέχισα. Προκλήσεις ήταν να κερδίζουμε, ξέρω εγώ, κάποια λεφτά για να ταΐσουμε την οικογένειά μας, να έχουμε μια οικονομική αυτονομία. Αυτός ήταν όλος ο στόχος. Κοιτάξτε,
Η πρώτη αρχή είναι ότι πρέπει να είμαστε πάντα κοντά στις επιχειρήσεις, να έχουμε στενό δεσμό με τους ανθρώπους που εργάζονται μαζί μας, πρέπει να μας σέβονται και να τους σεβόμαστε και πρέπει να παρακολουθούμε συνέχεια τη δουλειά μας, να εξελισσόμαστε και να είμαστε πρωτοπόρος σε όλους τους τομείς όπου ασχολούμαστε και να φέρνουμε όλα τα καινούρια, καινούριες τεχνολογίες, καινούρια συστήματα. Πρέπει να εξελιχθούμε, και να... Πώς να σας το τονίσω τώρα αυτό το πράγμα, να αφομοιώσουμε την εποχή την οποία ζούμε, που είναι πολύ γρήγορη, με τεχνολογίες, με υπολογιστές. Αυτό. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Για να πετύχεις σε κάποια δουλειά που θες, πρέπει να ματώσεις. Αν δεν ματώσεις, δεν μπορείς να πετύχεις σε τίποτα. Δηλαδή, για να αποκτήσεις κάποια πράγματα, θα χάσεις κάποια άλλα πράγματα. Το θέμα είναι η επιλογή. Τι επιλέγεις για τη ζωή σου και τι θες να κάνεις. Παραδείγματος χάρη, εγώ αν πω για την προσωπική μου ζωή, έχασα από την οικογένειά μου, δεν μπορούσα να ζήσω την οικογένεια και τα παιδιά μου. Συνέχεια ήμουν εργασιομανής, πάνω στη δουλειά, έτρεχα. Αλλά αν το σκεφτώ πάλι, πιστεύω ότι πάλι το ίδιο θα έκανα. Αυτή ήταν η επιλογή η δικιά μου. Τώρα ο καθένας επιλέγει και τον τρόπο ζωής και τον τρόπο εργασίας. Εγώ είχα αυτή την επιλογή. Ο στόχος είναι να παραδώσουμε τη σημαία στα παιδιά μας και αυτή τη σημαία τα παιδιά μας να την πάνε πιο ψηλά από εκεί που έχουμε αφήσει εμείς. Αυτός είναι ο μεγαλύτερος στόχος μας. Δεν είμαι ένας άνθρωπος που εφόρου ζωής θα εργάζεται, θα ασχολείται με κάποια πράγματα. Πιστεύω ότι θα έρθει η στιγμή που θα πω, παιδιά, σταματάω, αναλαμβάνετε και φεύγουμε. Αυτό είναι. Το σήμα πώς έγινε? Το σήμα το έφτιαξα το 1997 πριν ξεκινήσω το φαρμακείο. Και τι σημαίνει για μένα το σήμα? Εγώ με τη σύζυγο ξεκίνησαμε από το 0, παντρευτήκαμε, τέλειωσα τη σχολή, παντρευτήκαμε και οι δύο μαζί παιδάκια. Και επειδή ξεκινήσαμε τη ζωή, αυτό το Β είναι το αρχικό, το λατινικό της συζύγου, το Β της Βιλδάν, και το Ε είναι που αγκαλιάζει το Ε του Ερδάν. Αυτό δείχνει ότι έχω μεγάλο σεβασμό στη γνώμη της συζύγου, την εκτιμώ, μαζί ξεκινήσαμε. Ο Θεός να μας βοηθήσει, μαζί να σταματήσουμε. Αυτό μόνο. Δεν ξέρω πώς ήταν τα αγόρια μου.